Είναι γνωστό σε όλους ότι οι παγιλιώνουν. Αυτό δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανένας. Υπάρχουν εικόνες, υπάρχουν στοιχεία. Εκείνο που μπορεί να αμφισβητήσει κανείς είναι ο λόγος για τον οποίο λιώνουν οι πάγοι. Άλλοι λένε ότι φταίνε οι άνθρωποι με την εκπομπή των καυσαερίων και άλλοι λένε ότι φταίει ο ήλιος γιατί έχει κάτι περίεργους κύκλους που αλλάζουν τις ακτινοβολίες του με αποτέλεσμα η γη πότε να θερμαίνεται και πότε να παγώνει. Το πρόβλημα αυτό δεν μπορούμε βέβαια να το λύσουμε και έχουν αναλάβει οι ειδικοί να μελετήσουν τα πάντα σχετικά με αυτό το θέμα και κάποιοι ειδικοί μελετάνε τι πρόκειται να συμβεί αν η γη παγώσει τελείως. Ένα φαινόμενο που το ονομάζουν χιονόμπαλα και το οποίο συμβαίνει κάθε κάποια εκατομμύρια χρόνια ίσως. Έτσι και το Smithsonian ανέλαβε, βρήκε έναν τρομερό ειδικό ή πολλούς δεν ξέρω και ανέλαβε να μελετήσει το θέμα. Τι θα συνέβαινε στην περίπτωση που θα πάγωναν οι ωκεανοί στη γη. Το άρθρο είναι αντιγραφή ή περίπου αντιγραφή από το περιοδικό του Smithsonian και ο τρομερός ειδικός του τρομερού αυτού οργανισμού μας λέει ότι ο πάγος θα έφτανε το 1 χιλιόμετρο πάχος σε όλη τη γη και στις τροπικές περιοχές που είναι πάντα λίγο πιο ζεστά θα έφτανε ακόμα και τα 10 μέτρα σε πάγος, ενώ η θερμοκρασία θα έπεφτε στους 60 βαθμούς κάτω από το 0 και θα έπεφτε ακόμα περισσότερο γιατί οι πάγοι γυαλίζουν και αντανακλούν το φως του ήλιου. Το πρώτο που θα σκεφτείτε ως φυσιολογικοί άνθρωποι είναι ότι μέχρι να πεις κείμενο θα πεθάνουμε της πείνας για τον απλούστατο λόγο ότι δεν θα υπάρχει τίποτα πολύ γρήγορα μέσα σε μερικούς μήνες από τη στιγμή που θα παγώσει η θάλασσα, έστω και μόνο επιφανειακά, τα πάντα θα καταστραφούν. Δεν θα μείνει απολύτως τίποτα, δεν θα υπάρχουν φυτά, δεν θα υπάρχουν ζώα, δεν θα υπάρχουν καλλιέργειες, δεν θα υπάρχει ψάρεμα, δεν θα υπάρχει τίποτα. Τα τρόφιμα θα εξαφανιστούν σε χρόνο ρεκόρ και η ανθρωπότητα θα πάει από εκεί που ήρθε για να παρατήσει τη γη ήσυχη να αναπλαστεί. Αυτά θα τα σκεφτόσασταν εσείς, αλλά τι σκέφτηκε όμως ο τρομερός ειδικός, ο οποίος πληρώνεται από το Smithsonian και προφανώς κάτι τέτοιους ειδικούς χρησιμοποιούν οι κυβερνήσεις μας για να παίρνουν αποφάσεις. Το πρώτο πράγμα που σκέφτηκε είναι ότι θα αυξανόταν η τιμή του πετρελαίου. Γιατί όλο το πετρέλαιο, λέει, το περισσότερο έρχεται με καράβια από τη θάλασσα, οπότε αφού δεν θα υπήρχαν καράβια στη θάλασσα, θα αυξάνονταν οι τιμές του πετρελαίου. Λες και θα μπορούσε να υπάρχει μεταφορά πετρελαίου από αγωγούς, οι οποίοι θα πάγωναν ακαριαία τόσα χιλιόμετρα, τόσες χιλιάδες χιλιόμετρα μήκος που έχουν και που δεν έχουν κανέναν τρόπο να θερμανθούν. Που λέτε, θα αυξάνονταν οι τιμές του πετρελαίου. Αυτό πρέπει να το λάβουμε σοβαρά υπόψη μας σε μια πιθανή τέτοια κατάσταση. Και το δεύτερο τρομερό συμπέρασμα που έβγαλε ο τρομερός ειδικός του τρομερού Smithsonian είναι ότι οι άνθρωποι που ζουν στα βόρεια κλίματα που έχουν μάθει στο κρύο θα είναι πιο έτοιμοι να αντιμετωπίσουν την πτώση της θερμοκρασίας. Τώρα πώς γίνεται να αντιμετωπίσεις πτώση θερμοκρασίας όταν δεν έχεις τίποτα για να ζεσταθείς και τίποτα για να φας, αυτό είναι ένα άλλο καπέλο που μόνο μέσα στον τρομερό εγκέφαλο του τρομερού ειδικού, του τρομερού Smithsonian, θα μπορούσε να ανακαλυφθεί. Τέλος, υποθέτω ότι για το χάλι μας φταίνε κάτι τέτοιοι τρομεροί ειδικοί, τους οποίους συνήθως
ακούνε οι ανεγκέφαλοι πολιτικοί κάθε μέρους και παίρνουν ηλίθιες αποφάσεις που ούτε ένα μικρό παιδί δεν θα έπαιρνε, αλλά αυτό δεν έχει καμία σημασία. Η γνώμη μου δεν έχει κανένας είδους αξία, αφού δεν είμαι κανένας τρομερός ειδικός και επομένως μπορείτε να με γράψετε εκεί που δεν πιάνει μελάνι. Αυτά.